Πώς όνομα, ιδιότητα? Ναι, λέγομαι Ανδρεόπουλος Γιώργος. Είμαι αντιπρόεδρος του Σωματείου της Φίλκερα. Είμαι 47 χρονών. Και κάνουμε υπομονή εδώ πέρα να δούμε πού θα πάει η κατάσταση. Ο επιχειρηματίας έχει κάνει εδώ και 1,5 μήνα περίπου αίτηση για πτώχευση. Δεν είμαστε απολυμμένοι, οπότε δεν μπορούμε να πάρουμε καν ταμείο ανεργίας. Είμαστε απλήρωτοι από τον Απρίλιο. Για πόσο κόσμο μιλάμε, για πόσα άτομα? Για 220 άτομα. Πώς νιώθετε, είναι φοβερή η ανασφάλεια, υπάρχει μια... Η ανασφάλεια έχει ξεφύγει πλέον. Τώρα μιλάμε για πείνα, δεν είναι θέμα ανασφάλειας. Δουλειές δεν υπάρχουν, όπως το ξέρετε. Μπορεί η ανεργία να είναι ανεβασμένη στις γυναίκες ή στους νέους, αλλά σε λίγο καιρό φαντάζομαι ότι και των μεγαλύτερων η ανεργία θα είναι εξίσου μεγάλη. Έχετε ψάξει κάποια εναλλακτική, ψάχνετε ήδη κάτι σε περίπτωση που το εργοστάσιο κλείσει? Ψάχνει, όλος ο κόσμος ψάχνει, αλλά δουλειές δεν υπάρχουν. Τι επιπτώσεις έχει αυτό στην καθημερινότητά σας, στην οικογενειακή σας ζωή? Όπως καταλαβαίνετε, ζούμε με δανεικά. Αλλά να ζεις τώρα 5-6 μήνες χωρίς να πληρώνεσαι και με δανεικά, εντάξει, κάποια στιγμή θα στερέψουν και αυτά. Οπότε είμαστε στον αέρα. Ψυχοσωματικά εδώ οι συνάδελφοί σας βγάζουν από το άγχος, από το στρες, από την αγωνία? Πώς δεν βγάζουν? Υπάρχει τέτοιο ζήτημα, θέματα υγείας? Βέβαια, εννοείται. Οι μισοί πάνε και έρχονται στους γιατρούς. Το στρες. Δεν ξέρω, τα πράγματα θα εξελιχθούν πολύ άσχημα, φαντάζομαι. Απ' την άλλη το ελπίζω κιόλας, μπας και γίνει τίποτα. Δηλαδή αυτά που γίνονται στην Αγγλία τώρα, στο Λονδίνο ας πούμε, δεν είναι τυχαία. Ή και σε άλλες ευρωπαϊκές πόλεις και φαντάζομαι ότι θα συνεχιστούν και θα επεκταθούν κιόλας. Αλλιώς ο κόσμος δεν μπορεί να βγάλει, δεν μπορεί να ζήσει. Δεν μιλάμε τώρα για καλοπέραση ούτε για διακοπές. Βλέπετε, είναι 12 Αυγούστου και υποτίθεται ότι είναι μεγάλη γιορτή της Ορθοδοξίας και ο κόσμος θα πήγαινε τις διακοπές του καθιερωμένα. Δηλαδή δεν υπάρχει τέτοιο θέμα. Ευχαριστώ πολύ. Εγώ. Ελάτε κύριοι. Όποιος θέλει, παιδιά. Πέστε μια κουβέντα, δεν θα σας πάρουμε και πάλι. Φωνάξτε τον όνομα Καραματσού. Έχω δώσει κι άλλες φορές. Άντε ρε σένα! Πάμε. Το όνομά σας και την ιδιότητα με την οποία μας μιλάτε? Είμαι ο Βαλάσης ο Παναγιώτης, είμαι τεχνίτης της Φιλκερικής. Έχετε δουλειάξει και τον άλλο ιδιότητα? Σε διάφορες άλλες δουλειές, αλλά αυτό και μετά μέχρι και σήμερα είμαι στην εταιρεία αυτή. Πόσα χρόνια δηλαδή είναι? Είναι 25 χρόνια περίπου. 25 χρόνια στην εταιρεία. Και τώρα είχατε ποτέ αντιμετωπίσει κάτι τέτοιο? Τώρα είστε απλήρωτος 2 μήνες, 3? 5 μήνες. 5 μήνες είμαστε απλήρωτοι. Όχι, ποτέ δεν έχουμε αντιμετωπίσει τέτοιο πρόβλημα και δεν μπορώ να καταλάβω για ποιο λόγο την έκλεισε την εταιρεία. Κανείς δεν ξέρει. Η εταιρεία έκανε εξαγωγές σε 29 χώρες. Το 3% των προϊόντων τα έδινε στην εγχώρια αγορά, όλα τα άλλα ήταν για τις εξαγωγές. Και σχετικά εντάξει, υπήρχε μια κάμψη, αλλά από εκεί και πέρα κάποια στιγμή, ενώ κλείσαμε για να κάνουμε συντήρηση στην εταιρεία στα μηχανήματα, μας ανακοίνωσε ότι θα κλείσει το εργοστάσιο. Πολύ απλά. Χωρίς να σκεφτεί τίποτα άλλο. Πώς νιώθετε? Επικραμμένος, αηδιασμένος και όλα τα άλλα, ότι συνεπάγεται κάποια πράγματα που δεν μπορώ να τα πω τώρα. Αποτυχημένος νιώθετε? Σίγουρα. Τόσα χρόνια δηλαδή. Κοιτάξτε, εγώ είμαι τώρα 50 ετών. Από εκεί και πέρα τώρα τι θα κάνω? Υπάρχει μέλλον, υπάρχει κάποια άλλη δουλειά να πάω να περίμενα κάποιος 50 ετών να δουλέψω? Σίγουρα, ναι, εντάξει. Σίγουρα όχι. Τώρα δεν ξέρω, θα δούμε. Η ελπίδα πεθαίνει τελευταία. Από εκεί πέρα θα δούμε τι θα γίνει με κάποια δικαστήρια που έχουν με την εταιρεία. Έχετε ψάξει κάπου σε άλλες επιχειρήσεις, έχετε δει? Κοιτάξτε, αυτή τη στιγμή εμείς είμαστε δεσμευμένοι εδώ πέρα γιατί δεν είμαστε ούτε καν απολυμμένοι. Εάν τυχόν και κάνουμε πως αποχωρούμε από την εταιρεία, θα χάσουμε όλα τα δικαιώματα που έχουμε. Ναι, όχι, ένα εναλλακτικό σενάριο B, ένα δεύτερο σενάριο. Ναι, επειδή και ψυχολογικά δεν είμαστε καλά, πρέπει πρώτα να τελειώσει η ιστορία με το εργοστάσιο
Και να πούμε ότι ναι, τώρα είμαστε άνεργοι, να ξέρουμε τι θα κάνουμε, να ξέρουμε να πάμε ταμείο ανεργίας, να ξέρει ο καθένας να ξέρει να τραβήξει τον ρόλο. Ακούσατε πρόσφατα τα ποσοστά ανεργίας που Ναι, και σήμερα το πρωί ακούω κάποια πράγματα στην τηλεόραση. Νομίζω ότι τα ποσοστά ανεργίας είναι πάρα πολύ ψηλά και είναι πολύ ψηλότερα από αυτά που δείχνουν οι τηλεοράσεις. Έτσι πιστεύω, γιατί από ό,τι άκουσα τα ποσοστά ανεργίας που βγαίνουν, ας πούμε, αν κάποιος άνεργος δουλέψει έστω και μία ημέρα την εβδομάδα, πιάνεται σαν εργαζόμενος, δεν πιάνεται σαν άνεργος. Οπότε αυτό νομίζω ότι. Ναι, τα λέει όλα. Τα μεροκάματα είναι λίγα, είναι μικρά. Οικογένεια έχετε, παιδιά? Ναι, είμαι παντρεμένος, είμαι πατέρας 2 παιδιών. Ο γιος μου είναι 27 ετών, άνεργος, και η κόρη μου είναι 24 ετών. Είναι καθηγήτρια, έχει πάρει το πτυχίο του στο Πανεπιστήμιο, Γαλλική Φιλολογία, και είναι και αυτή άνεργη. Η σύζυγος δουλεύει ευτυχώς 640 ευρώ το μήνα και με αυτά περνάμε. Όσο μπορεί να περάσει κανείς. Και τα παιδιά άνεργα δηλαδή? Ναι, και τα παιδιά. Είμαστε 3 άνεργοι σε ένα σπίτι. Και πώς τα παιδιά ψάχνουν? Τα παιδιά ψάχνουν, υπάρχουν βιογραφικά στη μισή Θεσσαλονίκη, στο εξωτερικό, στην Κύπρο, στην Ολλανδία, στη Γερμανία, στην Αυστρία, παντού. Ψάχνουν και για εξωτερικό? Ναι, βέβαια. Εδώ να καθίσουν να κάνουν τι? Ποιον τον παίρνουν αυτό? Και εγώ, αν δεν είχα κάποιους ανθρώπους πίσω μου, γονείς και τα λοιπά, τη συζύγου μου, θα έφυγα και εγώ τους. Γυρνάμε στην εποχή του 60, στη μετανάστευση. Σίγουρα. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Είναι άξανα του κόσμου. Έσκασε ένα παραμύθι ότι έβαλε μια εταιρεία